Ποια είναι η γυναίκα που παντρεύτηκε 9 φορές, έζησε σαν βασίλισσα, έχασε μεγάλο μέρος της περιουσίας της και ζήτησε στην κηδεία της να μην κλάψει κανείς, αλλά να χορεύουνε ντάπκε. Μιλάω για την Σαμπάχ, την απόλυτη ντίβα του αραβικού κόσμου. Γεννημένη το 1927 στο Λίβανο, η ζωή της ξεκίνησε με μια εφιαλτική τραγωδία, όταν ο αδερφός της δολοφόνησε τη μητέρα της. Για να ξεφύγει, η Σαμπάχ βρήκε καταφύγιο στη μουσική και το ταλέντο της την οδήγησε στο Κάιρο. Εκεί δεν έγινε απλώς γνωστή, μεταμορφώθηκε σε φαινόμενο. Βρέθηκε δίπλα σε θρύλους όπως ο Αμπτελχαλίμ Χάφιζ και ο Φαρίδ Ότρος, αφήνοντας όμως το δικό της αποτύπωμα στη χρυσή εποχή του αραβικού κινηματογράφου. Ενώ το Γιένα Γιένα παρέμεινε από τα τραγούδια που συνδέθηκαν για πάντα με το όνομά της. Η φήμη της Σαμπάχ ξεπέρασε τα σύνορα του αραβικού κόσμου. Εμφανίστηκε σε μεγάλες διεθνείς σκηνές όπως το Ολύμπια του Παρισιού και το Carnegie Hall της Νέας Υόρκης. Όμως η Σαμπάχ δεν έγινε θρύλος μόνο για τη μουσική της. Έγινε σύμβολο κομψότητας, μόδας και ανεξαρτησίας. Ήταν μια γυναίκα που δεν φοβήθηκε ποτέ να αλλάξει την εικόνα της, να πει τη γνώμη της και να ζήσει με τους δικούς της κανόνες. Την αποκάλεσαν Ελσαχρούρα, που σημαίνει το μικρό θηλυκό κοτσίφι. Κυκλοφόρησε πάνω από 3.500 τραγούδια, έπαιξε σε περίπου 100 ταινίες. Όμως, όσο ψηλά ανέβαινε η καριέρα της, η προσωπική της ζωή γινόταν πρωτοσέλιδο. Η Σαμπάχ παντρεύτηκε 9 φορές. Ανάμεσα στους συζύγους της υπήρχαν και καλλιτέχνες και δημόσια πρόσωπα. Και οι σχέσεις της γινόντουσαν συχνά αντικείμενο συζήτηση σε ολόκληρο τον αραβικό κόσμο. Η Σαμπάχ ήταν γνωστή για την κοινοδωρία της. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα στα τελευταία χρόνια της ζωής της να περιορίσει τον τρόπο που ζει. Όταν ήρθε η στιγμή του τελευταίου αποχαιρετισμού, η Σαμπάχ έγραψε για μία ακόμη φορά τη δική της ιστορία. Δεν ήθελε μία κηδεία γεμάτη μόνο δάκρυα, ήθελε μία γιορτή ζωής. Όταν πέθανε στις 26 Νοεμβρίου του 2014, σε ηλικία 87 ετών, χιλιάδες άνθρωποι βγήκαν στους δρόμους του Βηρητού για να το αποχαιρετήσουν. Υπήρχε μουσική, συγκίνηση και παραδοσιακός χορός ντάπκε. Όπως ακριβώς ήθελε η γυναίκα που για δεκαετίες έφερε χαμόγελο σε εκατομμύρια ανθρώπους. Ένας πραγματικός θρύλος δεν χάνει ποτέ τη λάμψη του. Εσείς τι έχετε να πείτε κι αυτήν? Πείτε μου στα comments ποια άλλη all time προσωπικότητα θέλετε να αναλύσω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.